Το επάνγα Λίμνο, Α4, απουσία και όλη την ώρα κούμπισματα. Και όλη ώρα, όλη την ώρα. Τα σκουπίδια. Γίνε εδώ. Έλα Σάββε. Όλη την ώρα που λες παιδί. Πάμε. Όλη την ημέρα. Όλη η μέρα. Πάμε ρε. Άγιος Βασίλης. Μισό. Μαρκωμένη είναι. Έχει πολύ πράγμα μέσα. Ένα, δύο, τρία. Κάτσετε ρε. Ρε, σχέστηκε ρε. Ω, είσαι. Ρε μάγκε. Γαμώ. Πολύ δουλειά Κόβα. Κύριε Βασίλη. Άνοιξε ρε, άνοιξε. Βάστα πολύ εργασία. Μία σκούπα και ένα φαράσι. Μετά ρε, όχι τώρα. Πώς θα αφήσουμε όλα στη γωνιά. Θα αφήσουμε όλα εδώ και μετά. Πάμε, μάθε με, μην τα αφήνεις εδώ, πάμε. Θα ξενώσουμε τώρα. Ο καθένας από μία θα πάει. Εγώ πήρα τη μεγάλη ρε μουνόπανα. Ο Μινάζης με τη δικά μου.